Την προκήρυξη εντός του 2017 του μεγαλύτερου μέρους των μέτρων του Προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης 2014-2020, συνολικού προϋπολογισμού περί τα 3 δισεκατομμύρια ευρώ, έχει δρομολογήσει το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, όπως ενημέρωσε ο Υπουργός Βαγγέλης Αποστόλου, το Διοικητικό Συμβούλιο της Ένωσης Περιφερειών Ελλάδας, σε σύσκεψη εργασίας πραγματοποιήθηκε στα γραφεία της ΕΝΠΕ. Στη σύσκεψη αποφασίστηκε να συσταθεί κοινή ομάδα εργασίας του Υπουργείου και της Ένωσης Περιφερειών, η οποία σύμφωνα με τα σύγχρονα πρότυπα θα παρακολουθεί σε τακτά διαστήματα την πορεία υλοποίησης του Προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης 2014-2020, συμβάλλοντας στη γρήγορη και αποτελεσματική απορρόφηση των πόρων του. Στην σύσκεψη τέθηκαν ακόμα από την πλευρά της Ένωσης Περιφερειών σειρά θεμάτων που απασχολούν αγρότες, κτηνοτρόφους και αλλοιείς, καθώς και το ζήτημα της αποτελεσματικότερης συνεργασίας των υπηρεσιών του Υπουργείου με τις υπηρεσίες των περιφερειών. Η επίσκεψη του κ. Αποστόλου στα γραφεία της ΕΝΠΕ πραγματοποιήθηκε σε συνέχεια της πρόσφατης επίσκεψης του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Περιφερειών στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Ο Υπουργός συνοδευόταν από τους Γενικούς Γραμματείς του Υπουργείου, κ. Αντώναγλου και Κασίμη. Μετά τη συνάντηση, ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων Ευάγγελος Αποστόλου δήλωσε: «Είχαμε μία συνάντηση με την Ένωση Περιφερειών Ελλάδας με βασικό σημείο αναφοράς την πορεία του Προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης 2014-2020. Από τη δική μας πλευρά κάναμε αναλυτική τοποθέτηση πάνω στα μέτρα που ήδη έχουν προκηρυχθεί μέχρι σήμερα, ενώ ενημερώσαμε και για την επόμενη μέρα με βάση το σχεδιασμό που έχουμε. Προγραμματίζουμε μέχρι το τέλος του 2017 να έχει προκηρυχθεί το μεγαλύτερο κομμάτι των μέτρων του Προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης, προϋπολογισμού άνω των 3 δισεκατομμυρίων ευρώ συνολικά. Μέσα από μια διεξοδική συζήτηση, εκείνο που προέκυψε είναι ότι το κλίμα συνεργασίας που έχουμε επιτύχει μέχρι σήμερα πρέπει να το υπηρετήσουμε και στο μέλλον, καθώς η ανάπτυξη του αγροτικού τομέα αποτελεί κοινή στόχευση και για την περιφερειακή αυτοδιοίκηση και για την κυβέρνηση. Θα έλεγα επιπλέον ότι αποτελεί ανάγκη, ιδιαίτερα αυτή την ώρα, όταν όλοι συμφωνούν πως η παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας μας περνάει από την αγροτική παραγωγή, από την αγροτική δραστηριότητα». Από την πλευρά του, ο πρόεδρος της Ένωσης Περιφερειών Ελλάδας Κώστας Αγοροστός επεσήμανε: «Η σημερινή σύσκεψη ήταν χρήσιμη και επωφελής για όλους μας. Συζητήσαμε διεξοδικά για όλα τα μέτρα και τις δράσεις του Προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης. Από το Υπουργείο μας παρουσίασαν ένα δεσμευτικό χρονοδιάγραμμα που καλύπτει όλους τους υπόλοιπους μήνες του 2017. Ενημερωθήκαμε μάλιστα ότι υπογράφεται η προκήρυξη του μέτρου για τη μεταποίηση και θα ακολουθήσουν τα υπόλοιπα μέτρα». Από την πλευρά της Ένωσης Περιφερειών, τονίσαμε για ακόμη μια φορά την κεντρική μας θέση ότι πρέπει να προχωρήσουμε με άλματα στην υλοποίηση του Προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης 2014-2020, από το οποίο έχει εκχωρηθεί στις περιφέρειες το 37,4% των πόρων, δηλαδή ποσό 1,2 δισεκατομμυρίων ευρώ, προκειμένου να κερδίσουμε το χρόνο και το στοίχημα της παραγωγής και της εργασίας. Έχουμε εξαιρετική συνεργασία με το Υπουργείο και επαναβεβαιώσαμε σήμερα την κοινή μας βούληση να ενώνουμε τις δυνάμεις μας για τον συνανθρωπό μας και την παραγωγή, τις θέσεις εργασίας, την τοπική κοινωνία και οικονομία, την αύξηση του εθνικού εισοδήματος μέσω της διασφάλισης και προστασίας των ελληνικών προϊόντων με αυστηρούς ελέγχους. Συμφωνήσαμε επίσης να συστήσουμε μια κοινή επιτροπή, που δεν θα είναι μια ακόμη επιτροπή, αλλά μια επιτροπή ουσίας, για να επιλύει με ευελιξία κρίσιμα θέματα. Να δίνει δηλαδή λύσεις άμεσες και αποτελεσματικές σε μεγάλα και μικρότερα προβλήματα.